και κυρίες. Σήμερα θα σας δείξω στο Photoshop πώς μπορούμε να επεξεργαστούμε μια φωτογραφία πορτρέτου. Η φωτογραφία αυτή την έχω επιλέξει από το στούντιο που κάνα τις προάλλες με την Αναστασία, ένα μοντέλο μόδας. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που κάνουμε όταν είναι να επεξεργαστούμε φωτογραφία και ειδικά ανθρώπου και πορτρέτου είναι να κάνουμε το σωστό white balance. Κάνουμε zoom στη φωτογραφία και με το σημάδι του white balance, εδώ δεν θυμάμαι το δείγμα χρώματος τέλος πάντων, επιλέγουμε την γκρι περιοχή που έχει το ασπράδι του ματιού μας. Η φωτογραφία κατευθείαν έφτιαξε. Λοιπόν, επαναφέρω πάλι το εργαλείο πίσω. Είναι αυτό που βλέπετε. Στη συνέχεια κόβουμε τη φωτογραφία ένα προς ένα, θα την κόψω αυτή. Εκεί. Νομίζω είναι καλά. Πατάω Enter. Λοιπόν, για να δούμε. Μπράβο, πολύ ωραία. Τώρα εδώ πέρα ρυθμίζουμε ελαφρώς τις βασικές ρυθμίσεις της φωτογραφίας. Λίγο contrast. Βάζω 5 contrast. Highlights δεν είναι πολύ, -35. Shadows, να ξέρετε το μεταξύ εδώ πάνω στο ιστόγραμμα βλέπετε ποια είναι πολύ εκτεθειμένα. Πάω το ποντίκι, λέει exposure. Θα πρέπει αυτό, στην ουσία η περιοχή αυτή, να είναι στο κέντρο. Όμως επειδή στο κέντρο άμα τη βάλω θα βγάλει πολύ φως και δεν θέλω να την κάνω πιο ατμοσφαιρική τη φωτογραφία. Την κάνω χειροκίνητα, όπως πρέπει να την κάνω. Όπως θέλω εγώ να την κάνω. Όχι όπως θέλει το Photoshop. White εκεί και Vibrance. Όχι, δεν νομίζω ότι θα θέλω να κάνω. Το πάμε στο 2. Το Saturation. Clarity το πάμε στο -5. Να μαλακώσει λίγο και το πρόσωπο, τις αιχμές από το φακό. Στη συνέχεια κατεβαίνουμε και ρυθμίζουμε το φακό, τα distortion του φακού. Ευτυχώς το 135 σίγμα που κάνα τη λήψη δεν έχει μεγάλο distortion. Ευτυχώς. Εντάξει, θα μου πεις, άλλος φακός πορτρέτων είναι, οφείλει να είναι καλός. Εκεί ρυθμίζω τα highlights, το color grading, την μπάρα μόνο βάζω, το luminance, την ένταση δηλαδή, την αυξάνω λιγάκι, την πάω στο 20, δεν επηρεάζω τίποτα άλλο. Για να δω. Ωραία. Και αν θέλω να δώσω λίγο contrast, το κάνω με το curves και όχι με το slide εδώ πάνω το contrast. Θα δω όμως τώρα, γιατί μπορεί να μην χρειάζεται ιδιαίτερο, να κάνω λίγο zoom. Όχι, δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Είναι μια χαρά η φωτογραφία εκεί. Και θα την ανοίξω στο Photoshop. Ωραία. Ανοίγουμε στο Photoshop. Επιλέγουμε Neural Filter για να μαλακώσουμε, να κάνουμε λίγο πιο smooth, με έξυπνο και γρήγορο τρόπο, το πρόσωπο της Αναστασίας, που είναι και πάλι εξαιρετικό. Και αφού έγινε αυτό, επιλέγουμε το tool, Remove Tool, ρυθμίζουμε την ένταση εδώ και αφαιρούμε τυχόν σημάδια που μπορεί να έχει το πρόσωπο. Είτε εκγενετής, είτε από το μακιγιάζ. Δεν σας μιλάω τώρα γιατί, όπως βλέπετε, κάνω τη δουλειά εδώ.
Ωραία. Ωραιότατα. Την φωτογραφία τη φέρνουμε όσο πιο καλά zoom μπορούμε, ώστε να βλέπουμε τις λεπτομέρειες και τυχόν, για να δούμε και τυχόν σφάλματα που μπορεί να έχει η λήψη μας. Για να δω, είναι μια χαρά νομίζω. Ωραιότατα είναι. Μπράβο. Λέω να αφαιρέσω λιγάκι και τις γραμμές, τις λίγες βιτίδες που έχει κάτω από το μάτι. Το removing area. Το καθαρίσω. Και από εδώ λίγο, δεν σας μιλάω τώρα, βλέπετε τι κάνω. Ωραία. Ωραιότατα. Στη συνέχεια θέλουμε στη συνέχεια θέλω να τονίσω λίγο ελαφρώς τα μάτια. Υπάρχουν πολλοί τρόποι. Εγώ θα επιλέξω έναν που είναι πιο, για μένα, κατά τη γνώμη μου, πιο σωστός, πιο ωραίος. Ανοίγω νέο layer, επιλέγω λευκό, κάτω αριστερά εδώ. Με τη βούρτσα το παίρνω και το μικραίνω τόσο ώστε να καλύπτω την περίμετρο γύρω από την κόρη του ματιού. Θα δείτε τώρα τι θα κάνω. Βλέπετε. Και το ίδιο γίνεται και από εδώ. Να το μικρύνω λίγο ακόμα γιατί δεν μ' αρέσει. Εδώ. Ωραιότατα. Στη συνέχεια επιλέγουμε blending overlay. Συνήθως το επιλέγουμε overlay και το opacity το πάμε ανάλογα με την περίπτωση, ώστε να μην φαίνεται τραγικά πειραγμένο. Θα δείτε τώρα. Βλέπετε τη διαφορά. Θα το αφαιρέσω. Εδώ πινακοποιώ. Εδώ ανοίγω. Θα το κάνουμε και πιο μακριά να το δείτε. Το ξεζουμάρω. Βλέπετε. Ίσως το πάμε στο 40. Μια χαρά. Πατάμε Command και ε ή Control και ε στα Windows ή Command και ε στα Mac και τα δύο blends και στη συνέχεια γίνονται ένα merge και πατάμε save και το σώνουμε. Λοιπόν, τώρα να δω τι άλλο μπορεί να κάνουμε. Υπάρχει ένα πάρα πολύ καλό εργαλείο που είναι το Gradient Map, το οποίο βρίσκεται εδώ όπως βλέπετε. Και το επιλέγουμε, πατάμε ένα κλικ, επιλέγουμε Radial και κάνουμε, που είναι εδώ, και επιλέγουμε το πρόσωπο στο κέντρο εδώ της Αναστασίας. Κλικάρουμε πάνω στο χρώμα, εδώ βγαίνει η παλέτα και παίρνουμε το δείγμα του χρώματος του προσώπου της. Βλέπετε. Προφανώς όπως το καταλαβαίνετε φαίνεται άσχημα αυτή τη στιγμή. Πάμε στα blending mode και επιλέγουμε συνήθως soft ή overlay. Soft συνήθως επιλέγω εγώ, μου αρέσει περισσότερο το soft για να δώσω μία ένταση στο χρώμα. Βλέπετε τη διαφορά, σας το κάνω zoom να το δείτε. Βλέπετε τη διαφορά, ενεργοποιημένο, απενεργοποιημένο. Βλέπετε πώς έχει φωτίσει και την
δεξιά πλευρά της Αναστασίας. Λοιπόν, για να δω. Ωραία. Μια χαρά. Μπορούμε βέβαια να το κάνουμε, να το ρυθμίσω τόσο ώστε βλέπετε ότι πάει παντού. Γίνεται μια ωραία κατανομή. Εδώ είναι πριν, εδώ είναι μετά. Θα μπορούσαμε βέβαια να κάνουμε κι άλλο. Εδώ, να πάρω δείγμα. Από εδώ καλύτερα, εκεί. Βλέπετε πόσο ωραίο έγινε. Πόσο καθάρισε, πόσο φώτισε το πρόσωπο. Χωρίς να το καίμε φυσικά, έτσι. Και στη συνέχεια με το opacity ρυθμίζουμε εμείς την ένταση που θα έχουμε στο... Για να δω. Ωραία, εξαιρετικά. Εξαιρετικά. Επιλέγουμε και τα δύο layer, πατάμε Ctrl ε στα Windows ή Command και ε στα Mac και θα κάνουμε merge. Στη συνέχεια πατάμε Ctrl J στο Mac, στα Windows ή Command και J στα Mac και κάνουμε αντίγραφο της φωτογραφίας, να μην την χαλάσουμε, αυτή που έχουμε δημιουργήσει στο background εδώ που βλέπετε, και δουλεύουμε στο layer 1 τώρα. Γιατί το κάνω αυτό? Γιατί τώρα θα αυξήσουμε το sharp, την αντίθεση εδώ, θα σας δείξω, filter, other, high pass, επιλέγουμε, vivid, βλέπετε, θα σας το δείξω, κάνουμε πιο zoom. Βλέπετε τώρα τη φωτογραφία είναι πριν κάνουμε sharp τη φωτογραφία περισσότερο από ό,τι είναι και πατάω αυτό που έκανα τώρα, βλέπετε πώς άλλαξε η φωτογραφία. Ελαφρά, δηλαδή βλέπετε τις φλεφαρίδες, το μάτι, πόσο πολύ διαφορετική έγινε. Εδώ πέρα τι είναι, μου ξέφυγε κάτι? Ναι, θα αφαιρέσω το κραγιόν που έχει ξεφύγει λίγο πάνω από το χείλος της Αναστασίας, για να δω τι αποτέλεσμα θα πάρω από το αυτόματο εργαλείο. Έλειψα να το κάνω χειροκίνητα. Α, ωραία. Το πήρε. Τέλεια. Τέλεια, το καθαρίσαμε και αυτό. Ωραία. Λοιπόν, μετά επιλέγουμε attachment, μάλλον όχι attachment, θα σας το κάνω με άλλο τρόπο. Επιλέγουμε τα labels, κλικάρουμε εδώ να εξομαλυνθεί. Εδώ αριστερά είναι 3 πεδία, αριστερά είναι οι σκιές, τα μεσαία οι εντάσεις και τα highlights. Φέρνω εδώ τα shadows που δεν έχουμε πάρα πολλά shadows και βλέπετε τα μεσαία πως πάνε. Μικραίνουμε τις εντάσεις ή όχι, ανάλογα. Θα δοκιμάσω να κάνω τα highlights, να τα ανεβάσω εκεί και να μικρύνω από τα μεσαία. Όχι, δεν μου αρέσει καθόλου. Εδώ τώρα το παίζετε με βάση την αντίληψή σας, την αισθητική σας, ό,τι θέλετε εσείς. Το αφήνουμε ως έχει την ένταση στα highlights και μικραίνω ελαφρώς την ένταση στις μεσαίες, στα mid-tones τέλος πάντων.
Νομίζω ότι είναι πολύ καλύτερα. Να το πάω στο 95 καλύτερα για μένα. Είναι πιο ωραίο. Και αφού είμαστε καλυμμένοι, βλέπετε πριν και μετά. Ας το ξανακάνω. Πριν και μετά. Έχει δώσει μια contrast πιο ωραίο. Με τον ίδιο τρόπο, ο Μαντζέι, ο Μαντές. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Για να δω. Ωραίο είναι. Ελέγχω. Μπορούμε, αν θέλουμε, τις αντανακλάσεις των φώτων που είχα στο στούντιο να τις αφαιρέσουμε από τα μάτια του μοντέλου, τέλος πάντων. Θα δοκιμάσω να το κάνω με αυτόν τον τρόπο. Ωραία, έφυγε. Θα το κάνω και εδώ. Ωραία. Ώστε να μείνει μόνο το ένα φως στο κύριο που είναι από πάνω, το beauty της που είχα, και αφαιρέσα τα χαμηλά για να τη φωτίζω από κάτω. Βλέπετε τη λήψη. Νομίζω ότι είναι καλή. Νομίζω ότι είναι αρκετά καλή. Στα δικά μου μάτια τουλάχιστον είναι αρκετά καλή. Δεν παρέλειψα, πιστεύω, κάτι. Να σας δείξω. Ωραία. Πατάμε ένα σώσιμο, το ρο αρχείο, και θα το κάνουμε εξαγωγή. Για να δω. Ωραία. Πατάμε εξαγωγή. Post. Ελά. Και επιλέγουμε 2000. Μάλλον όχι, θα το κάνω 2,5. Ναι, ή 2. 2,5 καλύτερα χιλιάδες επί 2,5. Οκ. Πολύ καλή ποιότητα. Ωραιότατα. Export. Και αποθήκευση. Αυτό ήταν, φίλοι μου. Ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε χρήσιμο το βίντεο. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.